وكالة البث الإسرائيلية تقول أن تل أبيب ضربت وأصابت 10 مواقع نووية في إيران. Κύριε Δήμαρχε, η διάθεση των Εβραίων να βομβαρδίσουν το πυρηνικό πρόγραμμα της Περσίας. Αυτό μας το έλεγε ένας ασκητής που ήταν στην Κρήτη, άγνωστος στους πολλούς, ο γέροντας Θεόδωρος, ο Αγιοφαραγγίτης, Αγιοφάραγκον στα στερούσια όρη της Κρήτης. Εκοιμήθη πριν 3 χρόνια, Μεγάλη Εβδομάδα, και μας έλεγε, παιδιά μου, θα πίνετε τον καφέ σας και θα ακούσετε ότι οι Εβραίοι εκτύπησαν το πυρηνικό πρόγραμμα της Περσίας. Τότε θα ξεκινήσουν τα μεγάλα γεγονότα. Και την ίδια εποχή ή λίγο πιο πριν θα πέσει ο Ερντογάν. Αυτά θα είναι τα σημεία που θα έχετε για να καταλάβετε ότι τα μεγάλα γεγονότα έρχονται. Τώρα που βλέπω τους Εβραίους ξεκάθαρα, χωρίς περιστροφές, να λένε ότι εμάς ο στόχος μας και ο Τραμπ να υπηρετεί αυτόν τον στόχο. Επίσης ξεκάθαρα, αντιλαμβάνομαι ότι τα μακρά γίνονται κοντά. Πόσο κοντά δεν μπορούμε να ξέρουμε, διότι η μετάνοια και του πιο μικρού ανθρώπου μπορεί τα γεγονότα να τους δώσει μια όθηση προς τα πίσω, για να δώσει χρόνο μετανοίας ο φιλάνθρωπος Χριστός σε περισσότερους ανθρώπους στη γη. Και ρώτησα αυτόν τον άνθρωπο του Θεού, του λέω, αδερφέ μου, τι λες εσύ? Και μου είπε, δέσποτά μου, είπαμε πολλά, μου λέει, περί προφητιών. Οι προφητείες πλέον ετελείωσαν. Άκου τι μου είπε. Οι προφητείες από εδώ και πέρα είναι ειδήσεις. Οι προφητείες, μου λέει, πλέον είναι ειδήσεις. Θα τις βλέπουμε στην τηλεόραση και τις ακούμε στο ραδιόφωνο τις προφητείες. Το ζήτημα είναι να ξεκαθαρίσουμε ποιες είναι οι αληθινές και ποιες είναι οι ψεύτικες. Λοιπόν, όσον αφορά τον τόπο μας, θα περάσουμε έναν τριήμερο εκφοβισμού και δεν το περάσαμε ακόμα. Μερικοί νόμιζαν ότι είναι που ενάρθει το τρυπάνι των Τούρκων. Νομίζω μόνος που κατάλαβε το φόβο είναι ο άντρας σου.